Λοιπόν, αυτή είναι η πάνω πτυχή. Δεν μπορώ να βρω καλύτερη θέση για να βιντεοσκοπήσω αυτή την εγκαταλειμμένη αίθουσα. Εδώ είναι τα παράθυρα. Εδώ είχαμε ξαναέρθει. Δώστε μου 2 λεπτά να βγάλω τον άλλο το φακό. Εδώ δεν διακρίνουμε απολύτως τίποτα το περίεργο. Ούτε εδώ που πήγαμε προηγουμένως. Το εξερευνήσαμε όλο αυτό. Δεν υπάρχει απολύτως τίποτα ούτε και στο σκοτάδι. Εδώ κάτι σαν κιόσκι θα ήταν μάλλον. Ας ξαναμπούμε άλλη μια φορά. Δεν χρειάζεται να πάρετε spirit box. Είναι λίγο επικίνδυνα. Να, εδώ το μπαλκόνι. Εδώ είναι μάλλον το μπαλκόνι του σχολείου αυτού του κτίσματος. Αυτά είχα να πω. Δεν έχει κάτι άλλο ιδιαίτερο το κτίριο. Θα παρακολούθησα να κάνετε μία εγγραφή, γιατί έρχονται κι άλλα ακόμη καλύτερα και πιο ιδιαίτερα μέρη, βίντεο, και θα πάμε την επόμενη φορά σε ένα στοιχειωμένο κάστρο. Γεια σας. Ωραία.